Άμα τύχει το δικό μας, τι κάνουμε, το γυρνάμε σε άλλον. Ή το ξαναβάζουμε βασικά στη θέση του και ξανατραβάμε. Οκ. Πάρε εσύ, ξεκινώ. Εγώ θέλω. Γιατί εφόσον τα διαβάζουμε ανάκατα έτσι κι αλλιώς, τι σημασία έχει να διαβάσουμε και ένα δικό μας. Ήμουνα σε σχέση 3 χρόνια. Με απειλούσε ότι άμα δεν συγκατοικήσουμε, θα χωρίσουμε και θα σε παρατήσω. Μου έδωσε 2 μήνες διορία. Μείναμε μαζί 3 μήνες. Μετά χώρισα. Δεν μπορούσα να μείνω μαζί του. Ήταν τύπου δούλα και κυρά. Κάποια στιγμή, ενώ είχα ξαπλώσει, μου έβαλε δάχτυλο. Μόλις συνειδητοποίησα τι έγινε, ένιωσα όλα να μαυρίζουν, να καταραίουν. Έκανα πως κοιμόμουν μέχρι να σταματήσει. Επιτέλους κάποια στιγμή σταμάτησε. Γούσταρε όταν με κακοποιούσε σεξουαλικά στη σχέση μας. Με έπνιγε. Μπήκε η θεά. Είναι τέλειο, ρε. Κάναμε σεξ. Είχα γυρίσει και του είχα πει να μου κάνει ό,τι θέλει. Αυτό που θυμάμαι είναι ότι με χτύπαγε, με έβριζε και με πονούσε όπως γινόταν η διείσδυση. Μπήκε και από πίσω, αρκετά βία, χωρίς την άδειά μου. Θυμάμαι ότι έβαλα τα κλάματα. Του είπα αρκετές φορές να σταματήσει όταν ξεκίνησα να πονάω. Όσο έκλαιγα, το ευχαριστιόταν περισσότερο. Το αντιλαμβανόμουν σωματικά ότι του άρεσε περισσότερο. Θυμάμαι ότι μου κρατούσε το χέρι πιο σφιχτά. Ήτανε σαν τέρας. Μάτωσα. Όχι κολπικά. Λοιπόν, τι κάνουμε. Τώρα να συζητήσουμε. Τι να κάνουμε. Βάλουμε Είμαι μαγιό. έτοιμη. Έχετε βάλει μαγιό, δηλαδή. Ναι. Θα βάλουμε κατευθείαν, δηλαδή, το μαγιό μας. Πώς θέλει να το κάνουμε. Θα βάλουμε κατευθείαν. Σασού, έψαχνα σαμαράκια στο μπάνιο. Πεσάκι. Ήταν Δεκέμβρης. Έκανε πολύ κρύο. Βρισκόμαστε έξω σε μια πλατεία. Μου λέει να πάμε μια βόλτα. Φτάνουμε σε ένα εγκαταλειμμένο γυμναστήριο. Αρχίζει να με φασώνει. Εγώ δεν έχω ξαναφασωθεί. Έχω δώσει απλά φιλί. Δεν ξέρω καν να συμπεριφερθώ σε αυτό το πράγμα. Αρχίζει να μιλάει βρώμικα. Εγώ να έχω παγώσει. Αυτός πιαχνόταν όσο περνούσε η ώρα. Εγώ έχω αρχίσει να μην θέλω καθόλου αυτό το πράγμα που γίνεται. Δεν έχω καθόλου τη δύναμη να φύγω, να τον αποθήσω. Ήταν πιο ογκώδης. Είχα παγώσει. Κάποια στιγμή μου κατεβάζει το παντελόνι. Με κολλάει στον τοίχο. Με γυρνάει πλάτη στον τοίχο με δύναμη και με στείνει για να τον βάλει στον κόλο μου. Αρχίζω να τρέμω ολόκληρη. Και να του λέω τι κάνεις, δεν θέλω. Μου λέει τι δεν θες. Τότε θα μου πάρεις τσιμπούκι. Και του λέω όχι. Με κράταγε σφιχτά. Με κατέβαζε κάτω. Πήγε να το βάλει και του είπα δεν θέλω. Δεν θυμάμαι τι έγινε μετά. Θυμάμαι απλά να τρέχω προς το σπίτι. Ήμασταν στο αμάξι. Έτρεχε με 100 στην πεντέλη. Έκλαιγα και ούρλιαζα. Με απειλούσε ότι θα με γδίσει και θα με αφήσει γυμνή στο βουνό. Νόμιζα ότι δεν είναι κάτι τόσο κακό αυτό που έγινε. Το φυσκοποίησα. Όλα είναι νοικιαζόμενα, Airbnb. Καλοκαίρι. Είμαστε μόνιμοι κάτοικοι εκεί πέρα στο κέντρο. Μόνιμοι κάτοικοι. Θυμάμαι ότι μου είχε πει μη φορέσεις κάτι τόσο κοντό. Μην ντυθείς έτσι. Ψάχνεσαι. Θες να γαμηθείς με άλλον. Γιατί είσαι σαν πουτάνα. Μαθαίνω από κοινούς γνωστούς μας ότι είχε πει ότι του πήρα τσιμπούκια. Ότι με γάμισε από κόλλο και εγώ έκατσα. Και το έκανα και έξω και δεν είχα κανένα πρόβλημα. Δεν είχα τη δύναμη να εξηγήσω τι συνέβη. Απλά το απαρνήθηκα. Με περίμενε κάτω από το σπίτι μου. Δεν του σήκωνα τα τηλέφωνα. Ούρλιαζε. Με έσπρωξε και έπεσα στο πεζοδρόμιο. Εκεί του είπα χωρίζουμε.
σωστό. Κλωτσιές με 12 πόντα να βάλετε μυαλό. Τον θεωρώ αιμονικό. Έχουμε χωρίσει αρκετά χρόνια. Ακόμα προσπαθεί με κάθε τρόπο να εισβάλλει στη ζωή μου. Δεν βρεθήκαμε ξανά. Κάθε 6 μήνες εμφανίζεται με τηλέφωνο και με μηνύματα. Φοβάμαι να του κόψω την πρόσβαση. Την τελευταία φορά που τον είχα κάνει φραγή, έκανε βόλτα στη γειτονιά. Πλέον δεν θεωρώ πως η συμπεριφορά του ήταν λόγω ηλικίας. Θεωρώ ότι όντως έχει άμεση σχέση με την Πατριαρχία. Θεωρώ ότι συνδέεται άμεσα με την Πατριαρχία γιατί θεωρούν εκείνη την ώρα ότι τους ανήκεις. Είχα δώσει μόνο φιλιά. Είχα ενθουσιαστεί με το φιλί. Κλείσαμε ραντεβού το απόγευμα έξω από το σχολείο. Ήταν χειμώνας, οπότε το απόγευμα ήταν βράδυ. Είχε πολύ κακό καιρό. Ήταν σχεδόν σκηνοθετημένα τα πράγματα. Φτάνω και δίνουμε ένα φιλί. Μου λέει, έλα πάμε από εδώ. Πλέον είμαστε στην πιλωτή μιας πολυκατοικίας. Με κόλλησε στον τοίχο. Μου είπε ότι άμα δεν τον κάνω να τελειώσει με κάποιο τρόπο, θα με βίαζε. Πάγωσα στο άκουσμα. Τα πέταξε έξω. Εγώ δεν είχα ξανά επαφή με ανδρικό μόριο. Δεν ξέρω τι μέγεθος είχε. Μέχρι σήμερα νομίζω ότι είχε μεγαλύτερο μέγεθος και από μένα. Μου πήρε το χέρι και άρχισε να την παίζει μόνος του με το χέρι μου. Εγώ κόκαλο. Με έσπρωχνε παράλληλα για να γονατίσω. Θυμάμαι ακόμα να προσπαθώ να κρατηθώ όρθια. Με έσπρωχνε πάρα πολύ δυνατά από τους ώμους για να τον γλύψω. Μέσα σε αυτή τη μάχη να μην λυγίσουν τα γόνατά μου, αυτός την έπαιζε με το χέρι μου. Τελείωσε. Θυμάμαι ότι συχάθηκα τόσο πολύ που τελείωσε. Ήθελα να κάνω μπάνιο για πάντα. Είχα πάει σε μια πορεία, έπειτα λαϊκή και μετά γύρισα σπίτι. Αυτός δούλευε εκείνη τη μέρα και μόλις είχα γυρίσει από τη λαϊκή. Μπαίνει στο σπίτι και μου λέει την ατάκα ότι πήγα πορεία και δεν μαγείρεψα ενώ αυτός δούλευε. Δούλα, ούτε και κυρά, πάντα φεμινίστρια και πάντα αδειφά. Ούτε δούλα, ούτε και κυρά, πάντα φεμινίστρια και πάντα αδειφά. Ούτε δούλα, ούτε και κυρά, πάντα φεμινίστρια και πάντα αδειφά. Δεν μπορούσε να δεχθεί ότι δεν τον ήθελα μαζί μου. Του ζητούσα επί 3 μέρες να φύγει. Απειλούσε ότι θα κατέστρεφε το σπίτι μου. Είχε ρίξει μια μπουνιά στη γυψοσανίδα του δωματίου. Είχε ρίξει μπουνιά στην πόρτα του μπάνιου. Έβριζε, χτύπαγε πράγματα, απειλούσε. Προσπαθούσα να κρυφτώ στο υπνοδωμάτιο. Έμπαινε μέσα και με έβριζε. Έκλαιγα πολύ. Φοβόμουν πολύ. Δεν θυμάμαι πια τι έλεγε. Χρειάστηκαν 3 τέτοια 24 ώρα για να καταλάβω ότι βρισκόμουν σε μια κακοποιητική σχέση χρόνου. Τον γούσταρα μέχρι το πρώτο φιλί. Μετά ένιωθα καταδιωκόμενη. Ένα βράδυ ήμασταν στο δρόμο. Τσακωνόμασταν. Με τράβηξε από το χέρι. Με χαστούκισε. Δεν θυμάμαι πολλά. Ήταν πολύ γρήγορο. Είχε αναγνωρίσει τι είχε συμβεί τότε. Με πίεζε να το θυμηθώ. Έπαιρνε ευχαρίστηση από αυτό. Το θυμήθηκα. Πήγαινα Δευτέρα γυμνασίου. Δεν είχα καμία σεξουαλική επαφή μέχρι τότε. Πήγαμε στο σπίτι ενός φίλου. Πήγαμε στο μπάνιο. Αρχίζουμε να φιλιόμαστε. Αρχίζει να με γδίνει. Εγώ δεν ήξερα πώς να συμπεριφερθώ σε αυτό. Πάγωσα. Δεν ήξερα τι να κάνω. Δεν ήθελε να με περάσει για κάποιο που δεν είχε σεξουαλική εμπειρία. Με βάζει να του κάνω στοματικό. Λες κι εγώ έπρεπε να το κάνω αυτό. Εγώ το έκανα και παράλληλα έκλαιγα. Αυτός γούσταρε περισσότερο. Δεν μ' άρεσε τίποτα από όλα αυτά που γινόντουσαν. Εγώ αυτό το είχα ξεχάσει. Το είχα αποθήσει τελείως. Νομίζω ότι προσπάθησε να με βιάσει και εγώ έκλαιγα. Είχα πάρει μια πολύ ωραία πράσινη μπλούζα. Ήταν πλεκτή και έδαινε στο λαιμό. Ήταν η πλάτη έξω και ήταν λίγο εξόβιζη. Τη φοράω και νιώθω υπέροχα. Μπαίνει μέσα το τότε αγόρι μου και μου κάνει «Τι είναι αυτό?» Δεν προλαβαίνω να ολοκληρώσω και μου τραβάει την μπλούζα. Μου την ξέσκισε για να μην την ξαναβάλω ποτέ. Ήμασταν σε μια ομάδα με θεραπευτές και θεραπευόμενους. Έπαιζα με ένα παιδάκι με τον αφρό. Ξεκινάω να καθαρίζω το παιδάκι από τους αφρούς και από τα χέρια μου. Δεν είχα αφρούς στα πόδια μου. Έβαλε το χέρι του ανάμεσα στα πόδια μου με την πρόφαση να με καθαρίσει. Δεν μπόρεσα να αντιδράσω. Το έκανε μόνο μπροστά σε κόσμο. Το είχα φυσικοποιήσει. Νόμιζα ότι εγώ ήμουν η περίεργη που ένιωθα έτσι. Αμφισβήτησα τον εαυτό μου. Το τζιν που φορούσα εκείνη την ημέρα δεν το έχω ξαναφορέσει.
Για 2 χρόνια δεν είχα βγει από το σπίτι. Είναι η πρώτη μέρα που βγαίνω έξω και βάφομαι. Φοράω ένα φόρεμα με καλσόν. Βγαίνω έξω και περνάω πολύ ωραία. Τον περίμενα να έρθει να με πάρει για να πάμε σπίτι. Έχω αρχίσει και μιλάω με ένα φίλο. Δεν τον ήξερε εκείνος. Με το που φεύγω και στρίβουμε γωνία, μου γυρνάει και μου λέει: «Τι λέει, έδειχνε τον κόλλο σου στο γυμναστή?» Του λέω: «Τι?» Μου λέει: «Σου έχει σηκωθεί η φούστα». Και του λέω: «Μου έχει σηκωθεί η φούστα. Και εσύ με κοίταγες, με σηκωμένη φούστα. Και περίμενες πότε θα στρίψουμε γωνία για να μου πεις ότι δείχνω τον κόλλο μου?» Ξαφνικά καθάρισε το τοπίο. Χώρισα. Πήγαινα στο μετρό στη Δουκής Πλακεντίας. Δεν υπήρχε ψυχή στο δρόμο. Δεν υποπτευόμουν, εκεί που είναι η γειτονιά μου, ότι θα είναι ένας τύπος πίσω από τα χόρτα. Τον βλέπω να έχει κατεβάσει εσώρουχο και παντελόνι και να την παίζει. Αρχίζω να περπατάω γρήγορα. Προσπαθώ να δείξω ότι δεν έχω ταραχτεί καθόλου. Πού να ήξερα ότι θα μετακινηθεί. Άρχισε να με κυνηγάει. Με το μόριό του έξω και να την παίζει ταυτόχρονα. Πολλές φορές μου έχει συμβεί να έχω παραισθήσεις ότι βλέπω έναν τύπο πίσω από κάπου. Να νομίζω ότι κάποιος είναι εκεί. Να είμαι συνέχεια πανικόβλητη όταν περπατάω σε έναν δρόμο. Με βρήκε στις τουαλέτες του γυμνασίου. Μπήκε μέσα και δεν θυμάμαι τι πήγε να κάνει και δεν τον άφησα. Έφαγα σφαλιάρα. Με παρακολουθούσε. Είδε ότι είχα πάει οδοντίατρο. Είδε ότι έπαιρνα τηλέφωνο, όχι αυτόν, ένα φίλο μου. Ξεκίνησε να μιλάει νευριασμένα. Πέταξε το κράνος του κάτω. Με πιάσε δυνατά από το χέρι. Κάπου εκεί απομακρύνθηκα και έφυγα. Με είχε πιάσει από το λαιμό με τα 2 του χέρια. Με το που με έπιασε, συνειδητοποίησε τι έχει κάνει. Πάνω που πήγε να σφίξει, τράβηξε τα χέρια του. Ήταν ζηλιάρης και κριτικός. Όταν ξεκίνησε να υπάρχει και σωματική βία, ισχυριζόταν ότι τον έφτανα στα όρια του. Εγώ έφταιγα που ήμουν ειρωνική. Εγώ έφταιγα που τον εκνεύριζα. Έλεγε ότι δεν θα το ξανακάνει. Με εκφόβιζε για 6 μήνες. Με ακολουθούσε μετά από το σχολείο από πίσω. Φώναζε. Έλεγε ψέματα γύρω-γύρω ότι του έδειξα και του έκανα. Με είχε πάρει τηλέφωνο και με απειλούσε. Μου έλεγε ότι άμα έβλεπε έξω θα με έσπαγε στο ξύλο. Μου έλεγε ότι καμία δεν του είχε πει όχι. Με πήρε σηκωτή στα χέρια. Με έβαλε κάτω από μία πιλωτή. Με ξάπλωσε, ανέβηκε πάνω μου, ξεκουμπώθηκε. Πρόλαβα να φύγω τρέχοντας κάτω από τα πόδια του. Αυτός φώναζε από πίσω, καμία δεν μου έχει πει όχι. Μου έχει πετάξει τρικάκια στο δρόμο που έμενα. Μου ζήταγε συγγνώμη. Ήθελε να είμαστε πάλι μαζί. Ήταν μια κίνηση την οποία δεν βρήκα ρομαντική. Γέμισε την πολυκατοικία και όλο το δρόμο με το όνομά μου. Ξεπέρναγε τα όρια μου. Πέρσι είδα ένα βίντεο που λέει ποινικά τι είναι σεξουαλική παρενόχληση. Από τον πρώτο βαθμό μέχρι τον τελευταίο. Έτσι για πλάκα ξεκίνησα να γράφω πόσες φορές έχω παρενοχληθεί. Όταν πέρασα τις 15 φορές, σταμάτησα. Ήταν αργά το βράδυ και ήμουν μόνη μου. Ήταν μια παρέα 2-3 αγοριών. Δεν θυμάμαι καλά. Κάνανε τύπου ψιτ-ψιτε που πας εσύ. Τους προσπερνάω και θυμάμαι να έχει πάει η καρδιά μου έτσι. Αυτοί χασκογελάγανε. Εκεί ένιωσα πολύ φόβο. Το αντιλήφθηκα ότι κατά πάσα πιθανότητα ήταν τρόπος διασκέδασης. Να, κοίτα, θα τρομάξουμε αυτή την κομπελίτσα. Με υποβίβαζε συνέχεια, μου μίλαγε άσχημα, με υποτιμούσε. Στην αρχή το έκανε όταν ήμασταν μόνοι μας. Έπειτα το έκανε μπροστά σε φίλους. Τσακωνόταν με το περιβάλλον μου. Υποβίβαζε την οικογένειά μου και τους φίλους μου. Τον δικαιολογούσα, πάθανα κρίσεις. Μου έλεγε ότι έφταιγε η κακή μου διάθεση. Ότι εγώ το προκαλώ όλο αυτό. Το πίστευα. Για να αντέξω, γύρναγα σπίτι και κοιμόμουν. Ό,τι και να έκανα ή δεν έκανα, γινόταν έξαλλος. Ήταν πλέον οξύθυμος.
Φοβόμουν να μιλήσω για οτιδήποτε μπροστά του. Δεν ήξερα πώς θα αντιδρούσε, με άγχωνε και με μείωνε. Επειδή δεν με είχε χτυπήσει, θεωρούσα ότι δεν με είχε κακοποιήσει. Μου έβαλε κοριό. Με παρακολουθούσε. Ήμουν μια μέρα σπίτι μας με μια φίλη μου. Συζητάγαμε περί προσωπικών της και βλέπαμε μια ταινία. Μετά από 2 εβδομάδες μπαίνει ο σύντροφός μου στο σπίτι έξαλλος. Μου λέει συγγνώμη για αυτό που θα σου κάνω. Και με πιάνει από το λαιμό με τα 2 του χέρια και αρκετή ώρα. Είχε ακούσει την ηχογράφηση από τον κοριό. Παρανόησε. Ότι είχε ακούσει από εκείνη τη βραδιά με τη φίλη μου. Πίστευε ότι τον απατούσα. Πήρα ένα τεστ εγκυμοσύνης. Ξύπνησα 7 η ώρα το πρωί, είχε βγει θετικό. Του είπα ότι άμα θέλει να εμπλακεί, το συζητάμε. Μου είπε ότι άμα θέλω να κρατήσω το παιδί, το κρατάω και είμαστε μαζί. Άμα όντως δεν θέλω να είμαστε μαζί, να το ρίξω και να χωρίσουμε. Ή αν δεν το ρίξω, θα το αφήσει λιγάκι να μεγαλώσει και θα έρθει να το πάρει. Θα ισχυριζόταν ότι είμαι κακή μάνα και θα το έπαιρνε δικαστικά. Εξακολουθούσε να έρχεται κάτω από το σπίτι μου. Μετά από την πίεση δεν ήθελα να έχω καμία σχέση μαζί του. Αποφάσισα να μην το κρατήσω. Δεν ήθελα να με συνδέει τίποτα μαζί του. Είναι το σώμα μου. Κάθε γυναίκα έχει το δικαίωμα να κάνει το σώμα της ό,τι θέλει και να το διαθέτει αντίστοιχα όπως θέλει. Αποφάσισα να απαλλαγώ μια και καλή από αυτόν για από οτιδήποτε μας συνδέει. Ξέρεις τι χρειάζεσαι εσύ, αυτό το στυλό που είχαμε στο δημοτικό που πέταγαμε σε λιωμένα χαρτάκια. Δεν μπορείς να κάνεις μια πτυχία εκεί με λουλούδια. Ξέρω, κι εγώ τέτοια έκανα. Αλλά δεν έπλεκα άλλους στη στοιχεία.